τέλος να μάθω ποιος είναι αυτός ο προορισμός έκπληξη. Φτάνουμε, Μάτια μου, φτάνουμε. Σου είπα, δεν είναι μακριά. Είδα καλά. Η πινακίδα έγραφε Κιλκής. Δεν με γελούν τα μάτια μου. Όχι, Μάτια μου, δεν σε γελούν. Να υποθέσω δηλαδή ότι η έκπληξη είναι το Κιλκής. Ναι, μαμά, ο νόμος Κιλκής είναι γεμάτος εκπλήξεις. Και πού τα έμαθες εσύ όλα αυτά? Hello! Θέλεις να σου πω τι έχει να δούμε? Για πες μας λοιπόν, μικρέ εξερευνητή. Λοιπόν, πρώτα θα πάμε σε ένα ράτσο με άλογα. Θα κάνουμε βόλτα με ποδήλατα. Η βόλτα στο βουνό θα είναι μαγική. Στο σπήλαιο θα πάμε πίσω στο χρόνο. Και τέλος θα πάμε για ψάρεμα. Τελικά, περνάς καλά? Ομολογώ πως πρέπει να ζητήσω συγγνώμη για την κρίνια μου. Ωραία, γιατί μου έδωσες την εντύπωση ότι όσο μεγαλώνεις, μοιάζεις τη μάνα σου. Άντε. Η μαμά είναι respect. Μου λες εσύ, μικρέ, την εκδρομή μαζί την κανονίσατε με τον πατέρα σου? Ναι, εμείς, οι άντρες σπιτιού. Respect.